Γεια σας, καλησπέρα σας. Εγώ ονομάζομαι Μαρία Κάντιλα και εκπροσωπώ το DigiHub. Θα ήθελα να μας πείτε αν γίνεται δύο λόγια για εσάς, τις σχέσεις σας με τα άτομα με τις αναπηρίες, τι δουλειά κάνετε, λίγα λόγια Βεβαίω. για εσάς. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Παύλος Μελισσινός. Είμαι ο ιδρυτής του Συλλόγου Γονέων Κηδεμόνων και Φίλων Ατόμων με Αυτισμό Ρεθύμνου που ιδρύθηκε το 2007 στο Ρέθυμνο. Ήμουνα κάποια χρόνια πρόεδρος. Την τελευταία όμως πενταετία έχω αναλάβει είμαι ως διευθυντής του φορέα. Είμαι βέβαια γονέας ενός ενήλικα πλέον 25 ετών ατόμου με υψηλής λειτουργικότητας. Ε, και έχω δύο ειδικότητες που τώρα τα τελευταία χρόνια απέκτησα. Αυτή του βοηθού φυσικοθεραπευτή και του κοινωνικού φροντιστή. Και είμαι και πρόεδρος σε μια νεοσυσταθήσα Κινσέπ, ένα κοινωνικό συνεταιρισμό συλλογικής και κοινωνικής ωφέλειας, στην Κινσέπ Κυψέλη, στο Ρέθινο, η οποία δραστηριοποιείται σε διάφορους τομείς. Κυρίως έχει να κάνει με την εκπαίδευση, διοργάνωση σεμιναρίων, όμως έχει το λιανικό εμπόριο και τώρα ευελπιστούμε, κύριος στόχος της βέβαια, είναι να δημιουργήσει θέσεις εργασίας σε άτομα με αναπηρίες. Και την Κινησέπ βέβαια έχουν δημιουργήσει 7 μέλη του Συλλόγου Γονέων Ατόμων με Αυτισμό, 7 γονείς δηλαδή, έχοντας στο νου τους αυτό το πράγμα, την εργασιακή ένταξη, προεπαγγελματική κατάρτιση, εκπαίδευση των ατόμων με αναπηρία. Βλέπω δηλαδή ότι και εσείς και ο κόσμος γύρω σας ενδιαφέρεται πάρα πολύ για την ένταξη των ατόμων με αναπηρία στο εργατικό δυναμικό. Προσπαθεί γι' αυτό. Είναι λίγο, είναι λίγο κλισέ, αλλά όντως στη χώρα μας υπάρχουν αρκετές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναπηρίες, τα παιδιά με Υπήρχε, αναπηρίες. Ε, υπάρχουν πάρα πολλές, ναι. Υπήρχαν πάρα πολλές. Υπάρχουν. Θα υπάρχουν, πιστεύω, μέχρι να ολοκληρωθούν πολλά πράγματα. Γιατί δεν είναι απλή η εργασιακή ένταξη των ατόμων με αναπηρία, πέραν δηλαδή τις νομοθεσίες και το καθεστώς που ορίζει έτσι, ο νόμος κλπ. Όμως έχουν γίνει κάποια βήματα, πάρα πολλά βήματα και από οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών βέβαια, έτσι, με τη βοήθεια και με τη βοήθειά τους έχουν αλλάξει και κάποιοι νόμοι που λογικό είναι να μην γνωρίζουν οι άνθρωποι που θεσπίζουν τις νομοθεσίες, να μην γνωρίζουν ακριβώς όταν δεν είναι μέσα σε αυτό τι χρειάζεται να γίνει για τα άτομα με αναπηρία. Οπότε είναι καλό βέβαια να γίνονται πράγματα για αυτά με αυτά. Δηλαδή μέσα από το σχεδιασμό μαζί με αυτούς, μαζί με τα άτομα με αναπηρία. Συγκεκριμένα θεωρείτε δηλαδή ότι μια δυσκολία, ας πούμε, που αντιμετωπίζουν τα άτομα είναι ότι δεν υπάρχει κάποιος να φτιάχνει πολιτικές ουσιαστικά που να έχει άμεση συνάφεια με εκείνα. Μια Ναι, από τις δυσκολίες. Ποιες άλλες δυσκολίες, ας πούμε, μπορείτε να εντοπίσετε στην ένταξη εργασίας ή στην αναζήτηση ε, μιας θέσης εργασίας. κοίταξε, αν το πάμε έτσι από την αρχή, δηλαδή παίρνοντας το πώς γίνεται στους ανθρώπους που είναι τυπικά αναπτυσσόμενοι, ένα άτομο με αναπηρία πηγαίνει σε ένα σχολείο, αν είτε είναι, μάλλον να πάμε ότι πάει σε ένα ειδικό πλαίσιο. Τελειώνοντας λοιπόν τα ειδικά πλαίσια που τελειώνει στην ηλικία 22-23 χρονών, εκεί δεν υπάρχει καμία μετέπειτα βοήθεια στο να μπορεί να αναπτυχθεί το άτομο αυτό τελειώνοντας ακόμα και από τα ειδικά επαγγελματικά εργαστήρια που υπάρχουν ή από το ΕΝΕΓΙΛ, από το ειδικό γυμνάσιο Λύκειο που υπάρχει τώρα σαν νομοθεσία. Δηλαδή υπάρχουν οι νόμοι, αλλά τι γίνεται μετά. Ε, δεν υπάρχει κάτι που να μπορεί να προωθεί τα άτομα αυτά στην αγορά εργασία. Δεν υπάρχουν οι σύμβουλοι που να τα κατευθύνουν. Δεν υπάρχουν οι διαμεσολαβητές που θα μπορούσαν να αναλάβουν το ρόλο της διασύνδεσης μεταξύ εργοδοτών κλπ. Τώρα, αν πάμε στο κομμάτι των σχολείων τυπικής ανάπτυξης, που πηγαίνουν τα παιδιά που είναι ψηλά λειτουργικά. Και εκεί, για τα άτομα με αναπηρία, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Δεν υπάρχει μαθητεία, ας πούμε, που υπάρχει για τα παιδιά που τελειώνουν τα ΕΠΑΛ και όλα αυτά. Τώρα, αν συνεχίσει κάποιο παιδί όπως μπορεί σε ένα πανεπιστήμιο, υπάρχει ένα πτυχίο, πάλι και εκεί έχουμε δει παιδιά να τελειώνουν και να παίρνουν πτυχία διαφόρων ειδικοτήτων, αλλά μετά που είναι να διοριστούν υπάρχουν προβλήματα. Δηλαδή στην ουσία δεν τηρούν τη θέση που τελειώνουν. Δηλαδή ένα άτομο θα τελειώσει παιδαγωγός, δάσκαλος, εκπαιδευτικός,
τελικά δεν καταλήγει να είναι σε μια τάξη. Ένας άνθρωπος που τελειώνει μια άλλη ειδικότητα δεν καταλήγει να είναι, ξέρω εγώ, σε ένα μουσείο ή να είναι αρχαιολόγος ή να γίνει ιστορικός. Γιατί δεν υπάρχει μετά η διασύνδεση το να μπορέσουν να δουλέψει ένα σύστημα για να μπορέσει να εντάξει αυτά τα άτομα σε μια υπηρεσία ή στον ιδιωτικό τομέα. Οπότε είναι συλλογική, η δυσκολία είναι γενικευμένη, ξεκινάει από την αρχή, από τις εκπαιδευτικές βαθμίδες, από τους ανθρώπους που πρέπει να υπάρχουν για να υποστηρίζουν τα άτομα αυτά. Είναι συλλογικό. Εσείς κάνετε πάρα πολλά, από όσο έχουμε μιλήσει δηλαδή και μέσω των οργανισμών που εκπροσωπείτε κτλ. Τι είδους βοήθεια θα διευκόλυνε ένα παιδί, το παιδί σας ας πούμε, να βρει μια εργασία? Καταρχήν, μιλάμε για τα άτομα με αναπηρία οποιασδήποτε λειτουργικότητας, γιατί ξέρετε στην εργασία των ατόμων με αναπηρία υπάρχουν τρεις τουλάχιστον βαθμίδες που θα μπορούσαν να ενταχθούν. Είναι η υποστηριζόμενη εργασία, είναι η προστατευόμενη εργασία και είναι και η ανεξάρτητη εργασία. Ανάλογα τη λειτουργικότητα που έχει το άτομο. Εμείς σαν φορέας, μετά και από κάποια προγράμματα που έχουμε υλοποιήσει και έχουμε εκπαιδεύσει άτομα με αναπηρία, θεωρούμε ότι τουλάχιστον από τη μέση λειτουργικότητα και άνω πρέπει να υπάρχουν και να δημιουργηθούν δομές σε δημόσια ΙΕΚ κλπ. Τα οποία ανάλογα την περιοχή που είναι τα άτομα με αναπηρία, ας πούμε στην Κρήτη, έχουμε ένα μεγάλο κομμάτι που είναι ο ξενοδοχειακός τομέας. Υπάρχουν πάρα πολλοί τομείς που θα μπορούσαν να δουλέψουν άτομα με αναπηρία σε αυτόν. Οπότε στα ΕΚ, στα ΕΝΕΓΙΛ ή σε ένα δημόσιο ΙΕΚ θα μπορούσαν να δημιουργηθούν τομείς πάνω σε αυτό το τομέα. Εμείς, ας πούμε, εκπαιδεύσαμε 9 άτομα με αναπηρία μέσω ενός ιδιωτικού ΙΕΚ, 3 μήνες εκπαίδευση και μέσω του τεχνοπλαστού του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης πήραν 2 πτυχία. Θέλουμε δηλαδή να βγαίνουν αξιοκρατικά και αντικειμενικά στην αγορά εργασίας, όσο γίνεται και όσο μπορούν να είναι πιστοποιημένοι για αυτό που μαθαίνουν. Γιατί έχουμε δει πολλά προβλήματα, ακόμα και τους στοιχειώδες κανόνες υγιεινής δεν γνωρίζουν τα άτομα με αναπηρία που δουλεύουν σε ένα χώρο εργασίας. Ας πούμε στο δημόσιο, ας πούμε, που είναι επιτοπλίστων κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να εργάζονται. Οπότε θα διευκόλυνε πολύ να είναι ανατομείς χωρισμένες και οι κατηγορίες της εργασίας που θα μπορούν να δουλέψουν και να υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί που να ανιχνεύουν τις δεξιότητες του κάθε ατόμου. Ξέρετε, δεν είναι δεδομένο ένα άτομο ειδικά με αυτισμό σε τι πράγματα. Ξέρουμε και λέμε στερεότυπα ότι είναι καλή στα μαθηματικά, είναι καλή στο να είναι, ξέρω εγώ, πολύ τακτοποιημένα τα πράγματα που κάνουν και λοιπά. Ναι, όμως μπορεί να είναι καλή και σε άλλα πράγματα που τυχόν να μην γνωρίζουν και οι ίδιοι. Οπότε, μέσω πάλι ενός άλλου προγράμματος που υλοποιήσαμε και τελειώσαμε, ενός Εράσμους που κάναμε, δημιουργήσαμε ένα παιχνίδι με κάρτες το οποίο έχει να κάνει περίπου με 25 επαγγέλματα και στην ουσία τι έχει να κάνει. Έχει κάθε επάγγελμα, κάθε τομέας στο επάγγελμα, ας πούμε ρεσεψονίστ ή σερβιτόρος ή μπαρίστας ή σε οτιδήποτε, κυπουρός. Πρέπει να έχεις κάποιες δεξιότητες για να μπορείς να κάνεις αυτή την εργασία. Οπότε έχουμε βρει τις δεξιότητες, τις έχουμε καταγράψει σε κάρτες, τις έχουμε βέβαια δημιουργήσει με easy to read μορφή για να μπορεί να είναι αναγνωρίσιμες από όλα τα άτομα με αναπηρίες εύκολα και έτσι με ένα παιχνίδι καρτών μπορεί το ίδιο το άτομο με αναπηρία να ανιχνεύσει όχι μόνο μία δεξιότητα που μπορεί να έχει, πολλές δεξιότητες και σε πολλές εργασίες. Οπότε θα με βοηθούσε πολύ να υπήρχε κάτι που να μπορέσει να ανιχνεύσει στο παιδί μου τι δεξιότητες έχει και να του προσφέρει διευρυμένα 2 ή 3 δουλειές που θα μπορούσε να εργαστεί. Γιατί όλοι μας μέχρι να πάρουμε τη σύνταξή μας ίσως να μην κάνουμε μόνο μία δουλειά. Εμείς βέβαια έχουμε τις δεξιότητες ή μπορούμε να τις προσαρμόσουμε. Ένα άτομο με αυτισμό δεν είναι εύκολο. Πρέπει να το βοηθήσεις να τις προσαρμόσει και όχι μόνο αυτό, να βοηθήσεις να προσαρμόσουν χώρους ή και τις δεξιότητες τις ίδιες και γύρω του, εκεί που θα ενταχθεί δηλαδή. Σωστά. Πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα και πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα αυτό που κάνετε, περίπου όχι μέσω καρτών, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά μέσω VR θέλει να κάνει και το All for Jobs, αυτό το assessment στην αρχή και μετά μέσα το VR θα φτιαχτούν ουσιαστικά
ένα simulation, ένας χώρος που θα μπορεί να προσυδειάσει σε τρία συγκεκριμένα επαγγέλματα, που ένα Πολύ από αυτά σημαντικό. είναι και ο τουρισμός, είναι η χορέκα ουσιαστικά, για να μπορέσουν, ας πούμε, οι συνθήκες αυτές να προσυδειάζουν στην πραγματικότητα και να, έτσι, ας πούμε, να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους, να δουν πώς πραγματικά είναι κτλ. Πολύ, πολύ σημαντικό. Ε, Τα τελευταία 2-3 χρόνια παρόμοιες έτσι, προσπάθειες και εμείς έχουμε δημιουργήσει μια πλατφόρμα, ένα site το οποίο έχει και κάποια παιχνίδια μέσα τα οποία και ο εργοδότης μπορεί να μπει, καταρχήν μπορεί να μπει ο εργοδότης, να γραφτεί, να δει τα επαγγέλματα, να δει ακριβώς το κάθε επάγγελμα τι δεξιότητες ζητάει, να ζητήσει μια θέση εργασίας και αντίστοιχα ένα άτομο με αναπηρία να δει αυτό, να παίξει τα παιχνίδια που έχει και μέσα, εκτός το παιχνίδι των καρτών, είναι και 2-3 άλλα παιχνίδια, με διαβαθμίσεις δυσκολίας, να μπορεί να ανιχνεύσει και να βρει το χώρο που του ταιριάζει. Θα ήταν καλό λοιπόν κάποια στιγμή να σμίξουν έτσι οι φορείς, όλοι αυτοί που έχουν κάνει έτσι πλατφόρμες και λοιπά, να τα μαζέψουν όλα αυτά, γιατί είναι νομίζω υλικό πάρα πολύ χρήσιμο και έχει γίνει δουλειά πάρα πολύ καλή από όλους, που θα χρησιμεύσει όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε όλα τα κράτη, γιατί το ίδιο είδαμε ότι ήταν και στους εταίρους μας που ήταν από την Αυστρία, από την Ιταλία, από την Ισπανία, αντιμετωπίζουν σχετικά τα ίδια προβλήματα. Βέβαια η ανεργία των ατόμων με αναπηρία δεν είναι το ίδιο τραγική όπως είναι στην μ, Ελλάδα, μ, αλλά οκ. μ. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε, ότι και εγώ έχω παρατηρήσει μέσα από μελέτες και τα λοιπά ότι υπάρχει χάσμα, σε άλλες χώρες μικρότερο, σε άλλες χώρες μεγαλύτερο, σαν τη δική μας, Ακριβώς. αλλά υπάρχει. Δηλαδή είναι εκεί και είναι ανάγκη για όλους. Ε, Τώρα ήθελα να σας ρωτήσω ότι και εσείς αγωνιούς, αλλά και επειδή συναναστρέφεστε με γονείς, με καθημερινά κτλ. Πείτε ότι το παιδί, ένα παιδί, ξέρω εγώ, με ένα άτομο με αναπηρίες, ε, λίγο πιο νέο σε ηλικία, θα ξεκινήσει να εργάζεται ή ήδη εργάζεται κάπου. Τι προβλήματα ουσιαστικά, πώς προβληματίζονται οι γονείς σχετικά με αυτό, ανησυχούν, έχουν κάποιες ανασφάλειες σχετικά με το παιδί τους, με την ενσωμάτωσή του στο εργατικό δυναμικό, Θα εάν θα ξεκινήσω από μπορεί τις να πιο, ανταπεξέλθει. θα ξεκινήσω από τις πιο απλές, που πηγάζουν κυρίως από τους γονείς και έχουν να κάνουν βέβαια, εμείς το έχουμε δει σε 2-3 περιπτώσεις στο Ρέθινο, εννοώ από γονείς που έχουμε προτείνει άτομα για εργασία ή που έχουμε πει να πάρουμε τα παιδιά, τα άτομα, τα ενήλικα, λέμε παιδιά, τώρα μιλάμε για 30 χρονών, Ναι. 28-27 έτσι, από 20 Εκεί. και πάνω, να πάμε στο εξωτερικό όπως έχουμε πάει και έχουμε κάνει Μμμ. πρακτική άσκηση σε πραγματικές συνθήκες εργασίας, σε ξενοδοχεία για 15 μέρες. Έχουμε δει λοιπόν, ειδικά όταν πρόκειται για κορίτσια, Μμ. έχουμε δει ότι φοβούνται πάρα πολύ μην πέσουν θύματα εκβιασμού. Τα Μμ. κορίτσια. Ξέρουμε ότι είναι ένα ιδιαίτερο τομέας η εργασία των ατόμων με αναπηρία, οπότε αν είναι και κορίτσια φοβούνται οι γονείς πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα τώρα αυτοί είναι οι φόβοι που πηγάζουν πολύ έτσι, αυθόρμητα από τους γονείς και τους κηδεμόνες. Από εκεί πέρα όμως ναι, υπάρχει μετά και η αγωνία αν τα καταφέρει, αν έχει γίνει η σωστή επιλογή, έτσι, γιατί είναι αυτό που σας έλεγα πριν, δεν ξέρω αν το παιδί μου είναι να γίνει σερβιτόρος. Ξέρω ότι είναι πολύ καλός, ότι έχει δύναμη, ότι μπορεί να σταθεί, αλλά δεν το ξέρω. Οπότε υπάρχει αυτή η αγωνία. Ε, Φυσικά ο χώρος ε, είναι κατάλληλος, ανάλογα και το επάγγελμα, έτσι. Αν είναι κάτι που έρχεται σε συναναστροφή με τον κόσμο, αν θα μπορεί να ανταπεξέλθει κοινωνικά, αν θα μπορεί να σταθεί δηλαδή και να το κάνει αυτό. Από εκεί πέρα υπάρχει και κοινωνία, δηλαδή αν Μμ. είναι σερβιτόρος σε μια καφετέρια, έχει η κοινωνία μας ή η μικρή μας κοινωνία στο Ρέθυμνο ή και σε άλλους τόπους ε, καταλάβει ότι πρέπει να αρχίζουμε να γινόμαστε πιο συμπεριληπτικοί και να ενσωματώνουμε όλους τους ανθρώπους που μπορούν ή δεν μπορούν με μια βοήθεια να ενταχθούν και αυτοί ισότιμα, γιατί είναι δικαίωμά τους, έτσι, η εργασία, Έτσι. η εκπαίδευση είναι ανθρώπινο δικαίωμα Έτσι. και είναι για όλους. Οπότε
ανάλογα το επάγγελμα υπάρχουν οι αντίστοιχες φοβίες, να το πω. Και επίσης είναι εκπαιδευμένοι οι άνθρωποι εκεί που θα πάει, ξέρουν τι σημαίνει αναπηρία. Συνήθως όταν ρωτάμε, ξέρετε, είχαμε κάνει μια άλλη έρευνα μέσω ενός προγράμματος εδώ στο Ρέθνο πριν 5-6 χρόνια και είχαμε ρωτήσει εργοδότες πώς αντιλαμβάνονται την αναπηρία. Το 80% είχε στο νου του το άτομο στο αναπηρικό αμαξίδιο. Ναι, με Δεν είχε κινητικές. στο νου του ούτε καν το σύνδρομο Down ή άλλες αναπηρίες που είναι έτσι εμφανείς. Για να μην πω για τον αυτισμό που είναι μια όρατη σχεδόν αναπηρία όταν μιλάμε για άτομα που θα ενταχθούν στην αγορά εργασίας. Οπότε είναι και η κοινωνία, είναι και οι εργοδότες, είναι και οι εργαζόμενοι. Έτσι, ένας συνάδελφος που θα έρθεις να πάρεις κοντά σου έναν άνθρωπο. Βέβαια αυτό έχει να κάνει βέβαια και με τον εργοδότη που θα πρέπει έτσι. Οπότε όλα αυτά είναι αγωνίες και προβληματισμοί. Εμείς προσπαθούμε, αν είναι γονέας ή μέσω του συλλόγου, να ενδυναμώσουμε και να προετοιμάσουμε το άτομο. Τώρα από εκεί πέρα χρειάζεται και άλλη προσπάθεια βέβαια, γιατί είναι ανάλογα το εργασιακό περιβάλλον. Είναι και οι δεξιότητες που είπα πριν. Έχει καταλάβει και τις δεξιότητες, έχει καταλάβει και το τι μπορεί να κάνει. Είναι αρκετά πράγματα που προβληματίζουν και θέλουν βοήθεια, σίγουρα. Σωστά. Άρα, εφόσον μιλήσαμε και για τους εργοδότες και μιλήσατε και εκτενώς για αυτούς, πώς πιστεύετε? Σίγουρα ένα που είπατε είναι πολύ σημαντικό, ότι αυτοί δίνουν τον παλμό ουσιαστικά και για το εργατικό δυναμικό. Πώς πιστεύετε δηλαδή ότι μπορούν να δημιουργήσουν πιο συμπεριληπτικά εργασιακά πλαίσια, περιβάλλοντα για τα Ναι, άτομα με αναπηρίες που εργάζονται? κοιτάξτε, και εκεί τώρα θα γυρίσω λίγο πίσω, να πάω πάλι έτσι στην Βεβαίως. κοινωνία, γιατί οι αποδέχτες ενός εργασιακού χώρου είναι οι πολίτες, είναι οι πελάτες δηλαδή. Οπότε, αν εγώ πάω σε μια καφετέρια να σερβιριστώ και δω ότι μου καθυστερεί λίγο ή έρχεται και καθυστερεί να μου κατεβάσει το φλιτζάνι, το ποτήρι στο τραπέζι μου το άτομο αυτό ή μου κάνει κάποιες ερωτήσεις παραπάνω, ας πούμε, έχει μια οικειότητα, ξέρετε, το αυτισμός είναι λίγο. Ε, ή όταν πάω σε ένα κατάστημα ρούχων και ζητήσω να δω μια μπλούζα ή κάτι και δω λίγο πιο καθυστέρηση κλπ. Πρέπει να έχω την υπομονή να καταλάβω και δηλαδή η κουλτούρα μας πρέπει να αλλάξει λίγο, οι ρυθμοί και έτσι να πέσουν λίγο οι ρυθμοί. Γιατί ξέρουμε ότι σε πολλά εργασιακά περιβάλλοντα οι ρυθμοί είναι τέτοιοι που έχουμε μιλήσει με εργοδότες και λέει, μα εγώ εδώ τρέχουμε, ας πούμε, μας το λέγανε έτσι. Τρέχουμε, μπορεί να τρέχει, ας πούμε. Δηλαδή, λέω, εντάξει, ρε παιδιά, άμα τρέχει, μπορεί να πάθει να γίνει και ένα τύχημα. Όχι μόνο σε αυτόν τον άνθρωπο, σε κάθε άνθρωπο. Έτσι. Οπότε, αυτό είναι το ένα κομμάτι. Φυσικά η εκπαίδευση και η κατάρτιση και η ενημέρωση των εργοδοτών είναι πάρα πολύ σημαντικό, όσον αφορά βέβαια τον ιδιωτικό τομέα. Τα κίνητρα είναι ακόμα ένα κομμάτι, το οποίο βέβαια αρχίζουν και δίνονται τώρα και χρήματα στο 100% για να διαμορφώσουν το περιβάλλον τους προσβάσιμο όταν έχουν έναν άνθρωπο που χρήζει κάποιας ανάγκης, άμα είναι, ξέρω εγώ, εργάζεται και είναι σε αναπηρικό αμαξίδιο ή έχει κάποιο κινητικό πρόβλημα, να μπορεί να αλλάξει ο χώρος, το περιβάλλον εργασίας. Υπάρχει χρηματοδότηση. Υπάρχουν χρηματοδοτήσεις που αγγίζουν από το 70% έως το 100% του εργασιακού κόστους, της μισθοδοσίας κλπ. Οπότε έχουν γίνει κάποια βήματα από εκεί. Πρέπει να γίνουν κάποια διορθωτικά ακόμα, καθώς τώρα ανοίγει πολύ αυτό και ο αυτισμός πλέον τα άτομα μπορούν να εγγραφούν στον ΟΑΕΔ, μπορεί να αλλάξει αυτή η κατηγορία που λέει ότι είναι ακατάλληλο προς κάθε εργασία, που δυστυχώς έμπαινε μέχρι και σήμερα, και μετά να μπορεί με μια ιατρική απλή γνωμάτευση που θα κρίνει ο ψυχίατρος να πει ότι είναι απαραίτητο να εργαστεί για κοινωνικούς λόγους, γιατί και εμείς γι' αυτό. Βέβαια, βέβαια, συνεχίζει. Και εμείς γι' αυτό. Φυσικά. Βέβαια, τα άτομα με αναπηρία δεν κοιτάνε κυρίως το χρηματικό. Κοιτάνε πρωτίστως, δηλαδή δεν είναι ένας τρόπος βιοπορισμού. Είναι ένας τρόπος ένταξη στην κοινωνία, έτσι, αυτοπεποίθησης, κοινωνικοποίησης κλπ. Οπότε οι εργοδότες χρειάζονται και αυτή η στήριξη, εκπαίδευση. Φυσικά πρέπει οι επιχειρήσεις που, αυτό είναι ένα επόμενο βήμα που θέλουμε να κάνουμε, οι επιχειρήσεις που εμπλέκονται και έχουν ανθρώπους με αναπηρία να δουλέψουν θα πρέπει να είναι αναγνωρίσιμες. Δηλαδή αρχικά να γνωρίζω εγώ
ότι σε αυτό το χώρο που θα μπω, η επιχείρηση αυτή στηρίζει μια προσπάθεια, στηρίζει κάποιους ανθρώπους που έχουν αναπηρία, οπότε, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η επιμόρφωση και βέβαια η εκπαίδευση από εκεί πέρα και των υπολείπων υπευθύνων, προϊσταμένων, τιμημάτων, εργαζομένων πάνω στο πώς μπορείς και πρέπει να διαχειριστείς έναν άνθρωπο με αναπηρία, γιατί το πρώτο που μπαίνει στο μυαλό ενός ανθρώπου που του λες θα μπορούσε να δουλέψει με έναν άνθρωπο με αναπηρία. Ναι, θα μπορούσα να τον βοηθήσω. Δεν θέλει βοήθεια όπως την αντιλαμβανόμαστε, να τον πιάσει από το χέρι ή να του κρατάς το χέρι για να δουλέψει να κάνει κάτι. Χρειάζεται μια αντιμετώπιση ίσο προς ίσο αρχικά και μετά από και πέρα φυσικά αν μπορεί να βοηθήσεις με κάποιο τρόπο που κυρίως είναι ο σεβασμός, η αξιοπρέπεια και η υπομονή, έτσι ναι, μπορούμε να πούμε ότι μπορούν να δημιουργηθούν έτσι φιλικά περιβάλλοντα για τα άτομα με αναπηρία και οι νόμοι βέβαια, οι έλεγχοι να υπάρχουν, να στηρίζονται οι επιχειρήσεις, αλλά να υπάρχουν και οι έλεγχοι, έτσι, να μην είναι μόνο τυπικό το ποσοστό ότι έχεις έναν άνθρωπο Να μην πάνω από καλύπτει κουότα, να ναι, είναι και πραγματικότητα, να μην να καλύπτει είναι κουότα. Δηλαδή, πραγματικότητα. Βέβαια και να φαίνονται. Εμείς ξέρουμε ότι στο Δήμο δουλεύουν 8 άτομα με αναπηρία. Δεν τους βλέπουμε ποτέ, δεν τους έχουμε δει ποτέ. Έτσι, οπότε είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό πολύ τα κίνητρα λοιπόν που πρέπει να δοθούν, η εκπαίδευση που πρέπει να λάβουν όλοι που είναι μέσα σε ένα χώρο εργασίας, από την εργοδοσία, τους υπεύθυνους μέχρι και τους εργαζόμενους και τους ιδιοκτήτες αν είναι κάποια επιχείρηση κλπ. Βέβαια και η κοινωνία πρέπει να αντιληφθεί ότι ε, πρέπει να γίνει πιο συμπεριληπτική για να μπορέσει να υπάρχει ένα συνολικό έτσι καλό αποτέλεσμα που όλο έχει να κάνει με την ποιότητα ζωής, με μια καλύτερη ποιότητα ζωής, όχι μόνο για τους ανθρώπους με αναπηρία που είναι να εργαστούν, αλλά με όλους, γιατί ξέρουμε και έχουμε δει από την Αθήνα, από ένα-δύο χώρους που δουλεύουν άνθρωποι με αναπηρία και από επιχειρήσεις ή από διαδικτυακές συναντήσεις που έχουμε κάνει με εργοδότες, με φορείς, με οργανισμούς, ότι μπορώ να πω περισσότερο βγαίνουν έτσι κερδισμένοι, αν μπορώ να πω σε εισαγωγικά, οι υπόλοιποι άνθρωποι όταν δουλεύουν δίπλα με έναν άνθρωπο με αναπηρία και δεν το λέω από την άποψη της φιλανθρωπίας και της συμπόνιας. Όντως έτσι γινόμαστε καλύτεροι όλοι, γιατί και εμείς ως γονείς, όλοι οι γονείς που έχουμε ξεκινήσει στο γονεϊκό κίνημα, τους συλλόγους και τους φορείς που έχουμε, δεν το είχαμε πριν όλο αυτό τόσο μέσα μας. Το είδαμε όμως και όταν μπήκαμε μέσα σε αυτό, όταν έγινε δικό μας πια, αρχίσαμε να βλέπουμε το πόσα έτσι, καλά περιέχει το να είσαι με ανθρώπους, να δουλεύεις και πόσο μάλλον να δουλεύεις με ανθρώπους έτσι, με αναπηρία. ναι, το καταλαβαίνω γιατί και εγώ είχα μια παρόμοια εμπειρία. Εργασιακά, δηλαδή εργάστηκα στα πλαίσια ενός προγράμματος με μια κοπέλα με αναπηρία και πραγματικά έμαθα πράγματα, δηλαδή με δίδαξε, γιατί ούτε γνώριζα πολλά πράγματα για τις τεχνολογίες, ούτε Mm-hmm. γνώριζα πράγματα, δηλαδή που έχουν να κάνουν με τις βοηθητικές τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται και χρησιμοποιούνται και γενικότερα, δηλαδή μπορούν να βοηθηθούν και υπόλοιπα, μπορεί να ανοιχτούν Ακριβώς. επιχειρήσεις, μπορεί να εξελιχθεί η Φυσικά. οικονομία. Mm-hmm. Και Ακριβώς. δεν Ακριβώς. γνώριζα και επειδή εργαστήκαμε μαζί σε αυτό το συγκεκριμένο πλαίσιο και επίσης έμαθα και συγκεκριμένα κοινωνικά πράγματα, έτσι. Δηλαδή, όταν μιλάμε καλή ώρα, όπως μιλάμε εμείς στο Zoom, δεν κουνάω κεφάλι, όντως, γιατί επειδή η κοπέλα είχε θέμα με την όρασή της. Πρέπει να, δηλαδή και συμπεριφορικά και διάφορα πράγματα. Δεν τα γνώριζα και τα έμαθα και με Ναι, βοήθησε να γίνω καλύτερη. είναι μια win-to-win έτσι, σχέση. Ήτανε. Και Ναι. τεχνολογικά πραγματικά εξελίχθηκα μέσα από αυτό. Εξελίχθηκα και επαγγελματικά. Φυσικά Ε, και η επιμόρφωση νομίζω και η εκπαίδευση πάντα είναι κάτι καλό. Πάντα σε βοηθάει να εξελιχθείς και σαν άτομο και στο χώρο εργασίας σου πιθανά και σε βοηθάει να κάνεις και πιο εύκολα τη δουλειά. Δηλαδή χωρίς άγχος, χωρίς στρες. Αυτό λέμε τώρα και σε μια άλλη, έτσι, σε κάποιες άλλες εκπαιδεύσεις που κάνουμε σε γιατρούς, νοσηλευτές κλπ. Ότι στην ουσία άμα
βοηθηθούμε και δείξουμε πράγματα, θα γίνει καλύτερη η εργασία η δική σας. Άμα ξέρετε πώς να αντιμετωπίσετε έναν άνθρωπο. Δεν θα δυσκολευτείτε, δεν θα αγχωθείτε, δεν θα φοβηθείτε. Έτσι. Οπότε σίγουρα είναι win-to-win σχέση. Άρα, σύν όλα αυτά που είπατε, άλλο ένα είναι να έρθουν σε επαφή και με οργανισμούς, οργανώσεις όπως είστε εσείς. Δηλαδή να υπάρχει έτσι... Ναι, είναι σημαντικό νομίζω, γιατί οι φορείς μπορούν να λειτουργήσουν και ως θερμοκοιτίδες. Δηλαδή, Μμ. εμείς με τον κοινωνικό συνεταιρισμό που έχουμε δημιουργήσει, θέλαμε να είναι στην αρχή τα άτομα αυτά που εκπαιδεύσαμε μέσω του ιδιωτικού ΙΕΚ που είπα, θέλαμε να έρθουν πρώτα σε εμά να κάνουν την πρακτική τους και να τα προετοιμάσουμε δηλαδή πολύ πιο λεπτομερώς στο πώς πρέπει να σταθούν σε ένα εργασιακό περιβάλλον. Ακόμα από τη συμπεριφορά, από την υγιεινή, από όλα έτσι, που απαιτεί ο κάθε χώρος. Και αν έβρισκαν κάποια εργασία σε άλλο εργοδότη, με χαρά να βοηθούσαμε ανάλογα το περιβάλλον εργασίας, να το διαμορφώσουμε, να εξηγήσουμε, να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό ή και όποιον θα εμπλεκόταν, ακόμα να δημιουργήσουμε και easy to read καθοδήγηση μέσα στο χώρο τον εργασιακό, κατεύθυνση δηλαδή να μπορεί να είναι εύκολα επεξεργάσιμη από το άτομο με αναπηρία, αν μιλάγαμε για τον αυτισμό βέβαια κυρίως. Τότε βέβαια μας πρόλαβε ο κορονοϊός, η εκπαίδευση βέβαια τελείωσε μετά από το Μάιο του 20 και μετά και το έργο προχώρησε κανονικά, απλά δεν μπορούσαμε να κάνουμε την πρακτική των ατόμων με αναπηρία. Το αφήσαμε λίγο παραπέρα, κάναμε μέσω άλλων προγραμμάτων. Ήδη 3-4 παιδιά δουλεύουν όμως σε εργασίες τώρα, σε διάφορες εργασίες, δηλαδή σε ένα αρτοποιείο, σε ένα κρεοπολείο, σε 2 μαγαζιά ενδυμάτων, σε εμπορικά, και το πάμε βήμα-βήμα. Έτσι πρέπει να γίνεται και θέλει προσπάθεια, σίγουρα. Ωραία. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σας ρωτήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις απαντήσεις σας. Αν θέλετε εσείς να προσθέσετε κάτι πάνω σε αυτά που συζητήσαμε, κάποιο άλλο σχόλιο, κάτι που ίσως δεν άγγιξε στη συζήτησή μας. Όχι, νομίζω. Εντάξει, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πολλές ώρες αναλύαμε Ναι. πράγματα κλπ. Εμείς προσπαθούμε να υλοποιούμε δράσεις και προγράμματα, ειδικά για το κομμάτι των εργοδοτών, γιατί προσπαθούμε να δείξουμε ότι δεν είναι μόνο η επιχείρηση ότι μπορεί να γίνει πιο φιλική ή πιο προσβάσιμη, είναι ότι μπορεί να προσελκύσει, ειδικά στο κομμάτι του τουρισμού, μπορεί να προσελκύσει κόσμο, γιατί τα άτομα με αναπηρία ταξιδεύουν. Έχουν συνοδούς μαζί τους. Οπότε όταν μια επιχείρηση γίνει φιλική και προσβάσιμη και εύκολα αναγνωρίσιμη και έχει και ένα χώρο, βέβαια μιλάμε το ξενοδοχειακό κομμάτι τώρα, ένα χώρο που μπορεί να πάει ένα άτομο να ηρεμήσει όταν ένας πελάτης, δηλαδή που μπορεί να έχει ένα παιδί, ένα άτομο με αναπηρία, να υπάρχει κάποιος χώρος ηρεμίας μέσα στο ξενοδοχείο ή σε ένα χώρο που υπάρχει. Οπότε μπορούν να γίνουν υποδομές. Το έχουμε δει στο εξωτερικό, το βλέπουμε. Οπότε προς τα εκεί πάμε τώρα. Και σε όλα αυτά χρειάζονται όλα αυτά τα εργαλεία που δημιουργούνται έτσι κατά καιρούς. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και πιστεύω ότι θα βγουν κι άλλα στο μέλλον, οπότε θα έχουμε πολλή δουλειά πάνω σε αυτό. Ωραία. Χαίρομαι κι εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε Να καλά. είστε καλά.